παιδιά, The Crazy Guys εδώ. Sorry που άργησα βασικά να κάνω βίντεο. Απλώς δεν είχα χρόνο. Ασχολιόμουν με άλλο κανάλι. Τέλος πάντων, σήμερα, αν είχατε δει τα δύο επεισόδια που είχα πάει με το φίλο μου, είχαμε κατεβεί από τη γέφυρα, είχαμε πάει στο μυστικό μέρος. Το ίδιο πράγμα θα κάνουμε. Αλλά ξεκίνησα το βίντεο πιο μπροστά. Εδώ με το φίλο μου, το ποδήλατο, Ferrari μας. Και είπαμε να κλείσουμε, να κόψουμε λίγο δρόμο. Και περάσαμε από εδώ, γιατί να δούμε ένα σκύλο που έκανε γύρω γύρω. Τώρα θα δούμε ένα σκύλο που μόλις σε βλέπει κάνει γύρω γύρω. Κάνε γύρω γύρω, γύρω γύρω. Κάνε γύρω γύρω. Α, δεν κάνει γύρω γύρω. Θα σε βάλω Facebook, ρε. Σταμάτα, μαλάχα. Ξω. Το είδατε το βίντεο με το σκυλί? Τέλος πάντων, αυτές μαλακίες έκανε. Είχαμε ξαναπεράσει και άλλη φορά. Μετά είδαμε ένα άλογο, μας έκανε κάτι πόζες. Να δείξω. Και τώρα περάσαμε λίγο το μισό περιφερειακό. Από πάνω είναι ο περιφερειακός, εμείς είμαστε από κάτω με το φίλο μου εδώ, με το γάμα, το πιτσικλέτ. Και πάμε τώρα Νέα Ιωνία. Θα δείτε στη συνέχεια. Άντε, γεια. Ανέβηκα με τη γέφυρα από τα σκαλιά. Ο φίλος μου εκεί σηκώσε το ποδήλατο και ανέβηκαμε περιφερειακός εδώ. Άμισε τα. Τώρα θα πάμε στο μυστικό μέρος που λέγαμε. Άντε, για πάμε. Άντε ρε από κάτω. Άντε πάμε. Κάτσε να ανεβώ. Πρόσεχε. Όπα. Τώρα όλη ευθεία πάρουμε την γέφυρα. Πάμε. Μοτόρι. Μην πατήσεις μπροστινά τέρμα, θα πέσουμε. Ναι ρε γάμο, την κατεβήκαμε. Την πουτανογέφυρα. Άντε ρε, συνεχίζουμε στο επόμενο. Μόλις φτάσαμε στο μέρος. Ωραία, πως πήραμε νερό, γάμισε τα, διψούσαμε. Τελικά ήταν κλειστό αυτό το μαγαζί. Δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Άλλη φορά. Ήρθαμε εδώ τώρα. Συζητήσουμε κανένα πράγμα. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να like, share, subscribe για να μας πείτε τη γνώμη σας στα comments κάτω. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Άντε, γεια.